Γεια σας, καλωσορίζω και πάλι στο κανάλι μου. Σήμερα θα κάνουμε κάτι πολύ απλό, πήρα καινούργια φρέζα την οποία θέλω να σας δείξω και θα κάνουμε συντήρηση σε κοντό νυχάκι. Εδώ έχουμε ένα νυχάκι που μεγάλωσε αρκετά, η κοπέλα θέλει να τα κοντίνει, το σχήμα όμως θα παραμείνει, θα είναι αυτό το τετράγωνο με λίγο σβησμένη γωνία. Χρησιμοποιώ την κεραμική φρέζα από την εταιρεία EMI, θα σας τη γράψω πάλι, θα την αναφέρω στο κουτί πληροφοριών, με ρωτάτε πάρα πολύ. Όταν αφαιρούμε, είπαμε πως δεν βάζουμε πολύ δύναμη, είναι ίσα ίσα και βλέπετε πως στο μαύρο χρώμα πάνω φαίνεται ότι όταν ξεκινάω δεν πηγαίνω 100 φορές στο ίδιο σημείο, προσπαθώ να αφαιρέσω όλη την επιφάνεια, απλά μετά συμμαζεύω αυτά που έχουν μείνει. Φαίνεται και εδώ πάλι που ξεκίνησα το μικρό το νυχάκι, περνάω από όλη την επιφάνεια του νυχιού, δεν σταματάω πουθενά, βάζω την ίδια δύναμη, δουλεύω περισσότερο με την κυλίτσα. Ξεκινάω όπως είπαμε από τη μέση πάντα κεντρικά, εκεί που έχει παραπάνω υλικό και ύστερα δουλεύω αυτά τα ακριανά σημεία, τα πλευρά και τη ρίζα, τη στέκα. Μην πατάτε κατευθείαν με δύναμη, θα καταλάβετε όταν υπάρχει χρώμα πάνω στο νύχι, θα καταλάβετε πού ακριβώς και πώς τρώει η φρέζα το υλικό. Όλα τα υλικά είναι διαφορετικά, κάποια είναι πιο μαλακά, κάποια είναι πιο σκληρά, οπότε η ίδια φρέζα τρώει με διαφορετική τραχύτητα τα υλικά αυτά. Μπορεί να είναι διαφορετικές εταιρείες κιόλας, οπότε εγώ ας πούμε τώρα που έχω τζέλ εδώ πέρα, δουλεύω με κεραμική. Αν έχω κάτι πιο σκληρό, τύπου ακριτζέλ, υπάρχουν κάποια ακριτζέλ που είναι αυτό το πολύ σκληρή πλαστελίνη, δεν μπορεί να φάει η κεραμική φρέζα τέτοιου είδους υλικό, οπότε θα χρησιμοποιήσουμε καρβιδίο που είναι πιο σκληρή, πιο δοντερή. Σε περίπτωση αν δεν τρώει το υλικό αυτή η φρέζα που έχετε επιλέξει, σημαίνει ότι ή δεν πήρατε σωστή φρέζα όπως είπα προηγουμένως, ή είναι βουλωμένη αυτή η φρέζα, θέλει ανάμεσα στα δοντάκια να μην υπάρχει αυτή η σκόνη, τα δοντάκια πρέπει να κόβουν. Πώς είναι το μαχαίρι που το ακονίζουμε κάθε φορά, έτσι είναι και η φρέζα, είναι λίμα στην ουσία η οποία έχει δοντάκια και αν ανάμεσα σε δοντάκια έχει διάφορα δεν μπορεί να δουλέψει. Θέλει απολύμανση και αποστήρωση όπως όλα τα υπόλοιπα εργαλεία σας. Ή σαν τρίτη επιλογή μπορεί να είναι παλιά η φρέζα, έχουν σβηστεί τα δοντάκια της και πλέον απλούστατα δεν κόβουν τίποτα, οπότε θέλει αλλαγή σε αυτή την περίπτωση, η φρέζα θέλει να αγοράσετε καινούρια. Με την ίδια φρέζα όπως βλέπετε κοντένουμε τον νύχι, με το αριστερό χέρι μου βοηθάω τεντώνοντας το μαξιλαράκι από κάτω του δαχτύλου να μην το ακουμπάω με τη φρέζα και πονάει, επειδή από το τρίψιμο μπορεί να θερμαίνεται αυτό το σημείο, οπότε προσέχω εκεί πέρα, δεν πάω πολύ κοντά, καλύτερα μετά να δουλέψω αν θέλω με πιο κοντό νυχάκι, καλύτερα να δουλέψω με πιο βαθιά, πιο κοντά με τη λίμα. Σας είπα ήδη πως θα δουλέψω με τζέλ, θα δουλέψω την τεχνική με μία σταγόνα, οπότε αυτή τη στιγμή θέλω να φορμάρω το νύχι, να μην ξανά έχω σκόνες. Βλέπετε εδώ πέρα με το πρώτο νύχι κάνουμε κάποιο μάκρος, κοντένουμε εκεί που νομίζω εγώ κοντένω, το βλέπει και το μοντέλο μου, αν τη βολεύει, πάντα ρωτάμε την πελάτησα αν τη βολεύει αυτό που κάνουμε, αν ήθελε αυτό που κάναμε, σιγουρευόμαστε και ύστερα πάμε στα επόμενα νύχια για να μην χάνουμε χρόνο μετά. Μπορεί να κάνετε σε όλα τα νύχια χωρίς να το βλέπει και μετά να σας πει ότι το ήθελε τελικά πιο κοντό. Το χειρότερο είναι αν ήθελε πιο μακρύ, τότε θα έχετε πρόβλημα. Οπότε όταν πάμε στα επόμενα νύχια προσπαθούμε να είναι στο σύνολο όλα ίδια σαν μάκρος, κάνουμε τετράγωνο όπως είπαμε, κάνουμε λίγο, στρογγυλεύουμε τις γωνίες και είναι έτοιμα τα νυχάκια για μανικιούρ.
θέλω να σας δείξω την καινούργια φρέζα που πήρα από την Έμι πάλι, σας ζάλισα το ξέρω. Υπάρχει αυτή η φρέζα, θέλω να ελπίζω πως υπάρχει και σε άλλες εταιρείες. Εγώ όμως με βόλεψε, έκανα παραγγελία από την εταιρεία μου, πήρα και αυτήν εδώ τη φρέζα και θέλω να σας δείξω πως δουλεύει αυτή πάνω στο χέρι. Καταρχάς, γιατί λέγεται safe. Είναι επειδή δεν έχει στην ουσία δοντάκια με τα οποία μπορείτε να κάνετε ζημιά. Με αυτήν εδώ τη φρέζα απλά μπορείτε να ανασηκώσετε τα πετσάκια. Αυτό το πρόβλημα έχετε οι περισσότερες. Αυτή εδώ είναι, βλέπετε πως δεν έχει ούτε μύτη που θα μπορούσε να τραυματίσει τη μήτρα του νυχιού μας, ούτε έχουμε και τα δοντάκια στα πλευρά, στη κοιλίτσα της, να μπορούσε αυτή να τραυματίσει την επιφάνεια του νυχιού. Μπορούμε λοιπόν άνετα να καθαρίσουμε, φαίνεται και στο βιντεάκι, την επιφάνεια του νυχιού από τα πτερίγια. Εδώ σε αυτό το σημείο θέλω να πω πως δεν μπορούμε να κάνουμε ολοκληρωμένο μανικιούρ με αυτήν εδώ τη φρέζα. Μπορούμε να βοηθηθούμε απλά να ανασηκώσουμε τα πετσάκια και ύστερα να πάρουμε την άλλη φρέζα, τη φλόγα ας πούμε που τη δουλεύω πολύ, που έχει αυτήν εδώ τα γκρίτ, αυτή την κόκκωση που θα μπορέσει να αφαιρέσει την σκληρότητα από το δέρμα γύρω από τον νύχι και να μας κάνει εκείνη όλη τη δουλειά την υπόλοιπη, να μπορέσουμε να έχουμε καθαρό νύχι γύρω. Πάντα λέω ότι πριν πιάσετε τις φρέζες, τις σκληρές, τις δοντερές, αυτές που αφαιρούν το δέρμα, πρέπει να ανασηκώσετε το δέρμα. Μην πάτε και τραυματίζετε κατευθείαν όλη αυτή την περιοχή. Είναι ευαίσθητη η περιοχή και μπορείτε να κάνετε ζημιά. Εδώ αυτό το ανασήκωμα μπορείτε να κάνετε με πολλούς τρόπους, είτε με ξυλάκι που σας είχα δείξει πριν, αυτός ο τρόπος είναι πάρα πολύ καλός. Μπορείτε να χρησιμοποιήσετε και remover, γιατί όχι. Μπορείτε να χρησιμοποιήσετε αυτήν εδώ τη φρεζά που σας δείχνω τώρα. Υπάρχουν τρόποι. Και μετά πιάστε την άλλη τη φρεζά που δουλεύει πιο σκληρά σε αυτή την περιοχή. Σίγουρα όταν σας έρχεται ένα χέρι που έχει να κάνει μανικιούρ μήνες, θα είναι άλλα τα πετσάκια. Όταν συνεχίζουμε τη δεύτερη, την τρίτη φορά, γίνονται λίγο διαφορετικά, είναι πιο εύκολο μετά το μανικιούρ. Την πρώτη φορά που είναι κολλημένα πάρα πολύ πάνω στην επιφάνεια του νυχιού, υπάρχουν πιο πολλοί πιθανότητες, πιο πολλές να τραυματιστεί το δέρμα γύρω. Βλέπετε τώρα πήρα την άλλη φρέζα και απλούστατα αφαιρώ κάποια σημεία που είναι πιο σκληρά. Αφού τα ανασηκώσαμε πριν, δεν κολλάει, δεν φρενάρει πουθενά αυτή η φρέζα και γίνεται πιο γρήγορη και πιο εύκολη η δουλειά αυτή που κάνω. Στην ουσία απλά δουλεύω περιοχές αυτές που βλέπω πλέον, που θέλω να αφαιρέσω. Αυτή τη σκληρότητα συνήθως είναι στα μαξιλαράκια γύρω, τα πλευρά, και απλά ανασηκώνω με αυτήν εδώ τη φλόγα που έχω. Πήρα πάλι μπλε κρίκο, μου αρέσει πιο πολύ αυτή η φρέζα. Έχει και αντίστοιχα τα πετσάκια που δεν είναι τόσο μαλακά, οπότε με βόλεψε αυτή τη φορά αυτή πάλι. Και μη σας κρύβω, τη δουλεύω περισσότερο αυτήν. Ο κόκκινος κρίκος για μένα είναι λίγο μαλακός. Όπως πάντα δουλεύω πρώτα την αριστερή πλευρά, μετά αλλάζουμε τη φθορά του τροχού και πάμε στην δεξιά πλευρά. Δουλεύουμε τοπικά όλη την περιοχή γύρω και μετά πάμε με μία κίνηση πάλι, ανασηκώνουμε τα πετσάκια και είναι έτοιμο για να κοπεί η επιδερμίδα αυτή. Τι θέλω να σας πω τώρα, με αυτήν εδώ τη φρεζά δεν δουλεύουμε πλέον πάνω στον νύχι, επειδή η άλλη, η πρώτη, η safe φρεζά που σας είπα πριν,
έχει κάνει αυτή τη δουλειά. Δεν χρειάζεται πλέον αυτές οι κινήσεις, δεν χρειάζονται πάνω στο νύχι. Με αυτές τις κινήσεις θα λεπτύνει το νύχι, πράγμα το οποίο δεν χρειάζεται. Μετά όταν μεγαλώνει θα δείτε πως θα είναι λεπτό, αυτό σημαίνει ότι θα αλλάζει το ελεύθερο άκρο, θα γυρνάνε τα πλευρά, θα είναι μαλακά, θα σπάει το νύχι, οπότε θα προσέχετε αυτά εδώ τα σημεία. Όταν είναι σωστά δουλεμένο γύρω-γύρω, είναι πολύ εύκολο μετά όλα αυτά που πετάνε να κοπούν με ένα πενσάκι. Το πενσάκι πρέπει να είναι κοφτερό και δουλεύετε όχι με όλη την επιφάνεια, δουλεύετε μόνο από τη μύτη το 1/3 της επιφάνειας. Κάπως έτσι, απλά εδώ πέρα κάτω από τον φακό σας λέω δεν με βολεύει καθόλου, δεν μπορώ να δείξω σωστά, θα βρω όμως έναν τρόπο, όπως δουλεύω τώρα ας πούμε, κάπως έτσι, μόνο με τη μυτούλα, το 1/3 όλης της επιφάνειας της κοπής του πενσάκι. Και φυσικά αν δουλεύετε ψαλιδάκι και σας είναι πιο εύκολο, κόψτε το με ψαλιδάκι, δεν υπάρχει, επειδή το λέω εγώ, δουλεύετε πάντα με αυτό το εργαλείο που έχετε συνηθίσει και πάντα λέω μην κόβετε πολύ, πρέπει να υπάρχει όριο, πρέπει να υπάρχει, να βλέπετε αυτό το σύνορο που μπορεί να κοπεί, μην πάτε και ματώνετε όλη την περιοχή. Δεν χρειάζονται υπερβολές, καλύτερα αφήστε κάποια δερματάκια παραπάνω από το να είναι αυτό το κόκκινο γύρω-γύρω μέσα στα αίματα και δεν συμμαζεύεται. Ούτως ή άλλως αυτά που έχουν μείνει βλέπετε ότι τα συμμαζεύω με μία μπάλα μετά και μια χαρά λιένεται το δέρμα γύρω-γύρω. Η μπάλα πάντα την έχω με κόκκινο κρίκο επειδή είναι πιο μαλακιά. Εμείς τι θέλουμε, όχι απλά να κόψουμε τα περίσσια εδώ πέρα, αυτά τα υπολείμματα που έχουν μείνει, αλλά να λιάνουμε το δέρμα, να φαίνεται όμορφο, να μην έχουμε αυτά τα δερματάκια στην πορεία μετά από 2-3 μέρες. Το βλέπω πάρα πολύ αυτό το λάθος, που να πετάνε αυτά τα κομματάκια γύρω-γύρω και αυτό οπτικά χαλάει όλη την εικόνα. Αυτό είναι το έτοιμο νύχι, έτοιμο με την έννοια ότι μπορούμε να συνεχίσουμε την διαδικασία του τζέλ. Οπότε για να μπει το τζέλ χρειάζεται εμείς να βάλουμε ένα primer, κάτι που θα στεγνώσει την επιφάνεια του νυχιού. Εγώ θα βάλω Ultra Bond, το οποίο θα κάνει και πιο κολλώδη στην επιφάνεια του νυχιού, να μπορέσει να δεχτεί, να έρθει και να κολλήσει το τζέλ από πάνω, αλλά και θα αφαιρέσει την λιπαρότητα πάνω από εκεί, μέσα από τον νύχι τέλος πάντων. Το primer είπαμε το στεγνώνουμε έξω από το φουρνάκι, στεγνώνει μόνο του. Εγώ όμως δεν ξέρω, για κάποιον λόγο το βάζω στο φουρνάκι, μου φαίνεται πιο γρήγορο. Δεν ξέρω, κάντε το όπως νομίζετε. Αφού στεγνώσει λοιπόν το Ultra Bond που έχω τοποθετήσει πάνω στην επιφάνεια του νυχιού, ήρθε η ώρα να περάσουμε μία βάση ελαστική. Σας έχω πει ότι είτε βάζω τζέλ, είτε δουλεύω άκρη τζέλ, είτε θέλω ημιμόνιμο να περάσω πάνω στο νύχι, πάντα πρώτα βάζω μία βάση η οποία θα βοηθήσει να κρατήσει καλύτερα όλο το σύνολο. Δουλεύω πάρα πολύ αυτή τη βάση που σας είχα δείξει στην επισκόπηση προϊόντων από την C&D. Αυτή η βάση έδειξε πολύ καλά αποτελέσματα, την προτείνω, είναι πάρα πολύ καλό προϊόν. Είναι πρώτον πολύ ελαστική, δεύτερον είναι αντιαλλεργική και τρίτον είναι αρκετά ρευστή για να γίνει βάση για όλα τα υπόλοιπα. Αφού στεγνώσουμε τη βάση πάρα πολύ καλά, θα πρέπει να περάσουμε τζέλ τώρα. Είπαμε πως χρειαζόμαστε ενίσχυση με τζέλ. Στην πορεία θα κάνουμε γαλλικό, θα σας το δείξω μετά. Προς το παρόν θα πρέπει να απλώσουμε σωστά το τζέλ, σας το έχω δείξει αρκετές φορές. Πρώτα περνάμε μία λεπτή στρώση όλο το νύχι και ύστερα φορμάρουμε, πρέπει να χτίσουμε την περιοχή apex. Για το κάθε μάκρος του νυχιού
Η περιοχή Apex είναι σε διαφορετικό σημείο. Κάποια στιγμή θα το πούμε και αυτό το σημείο, θα πρέπει να το ζωγραφίσω για να καταλάβετε ακριβώς. Πριν συνεχίσω και δουλεύω τα υπόλοιπα υλικά, θα πρέπει να σκουπίσω και να μπαφάρω ελαφρώς το νύχι. Είπαμε πως αν δουλεύουμε διαφορετικές εταιρείες, για πιο safe κατάσταση, να εξασφαλίσετε λίγο το μέλλον σας, είναι καλό να σκουπίσουμε την λιπαρότητα από τη βάση και να μπαφάρουμε ελαφρώς την επιφάνεια. Επίσης, σε αυτό το σημείο μπορούμε να διορθώσουμε τυχόν λάθη στο λιμάρισμα που έχουν γίνει. Γυρνάμε το χέρι της πελάτης σας για να πάρει διαφορετική στάση, για να δούμε αν όντως το τετράγωνο δεν φεύγει πουθενά καμία γωνία. Αν θέλει να διορθωθεί, το κάνουμε, επειδή αν απλώσουμε χρώμα, σχέδιο, μετά θα φαίνεται αυτή εδώ η κίνηση, το κάθε λιμάρισμα, οπότε αν θέλετε να αλλάξετε κάτι, είναι ακριβώς αυτή η φάση. Λοιπόν, εδώ τώρα θα πρέπει να κάνουμε ένα γαλακτερό γαλλικό, οπότε για να απλώσουμε σωστά το γαλακτερό, δεν θα σας πω τη μάρκα, επειδή αυτό το γαλακτερό το συγκεκριμένο το πήρα από Ρωσία, αλλά τώρα βγήκε από την Έμι ένα πολύ γαλακτερό, δεν το έχω δοκιμάσει ακόμα, μιλάμε για ένα χρώμα πολύ καλυπτικό γαλακτερό, νομίζω θα μου αρέσει, θα σας το δείξω μετά αφού μου έρθει. Θα κάνω μία επισκόπηση αυτών εδώ των βάσεων που ήρθανε, που είναι καινούρια στην εταιρεία. Προς το παρόν δουλεύω αυτήν εδώ και μου αρέσει και αυτή, απλά δεν υπάρχει εδώ στην Ελλάδα. Τέλος πάντων, για να έρθει και να καθίσει αυτό το γαλακτερό, γενικά όχι αυτό, γενικά όλα τα γαλακτερά, πρέπει απλά να περάσουμε όλο το νύχι, όλη την επιφάνεια με μικρή λεπτή στρώση και ύστερα να βάλουμε μία παραπάνω στρώση για να απλωθεί αυτή η στρώση πάνω σε αυτήν την λεπτή που είχαμε προετοιμάσει στο πρώτο στάδιο. Μόνον τότε θα σας βγει ωραίο το αποτέλεσμα. Μετά, για να μπει η γραμμή, όπως και δίποτε, θα πρέπει πάλι να στεγνώσετε, να σκουπίσετε τον νύχι, επειδή η γραμμή του γαλλικού πρέπει να είναι σταθερή και δεν μπορεί να είναι σταθερή αν είναι πάνω σε λιπαρότητα. Σας παρακαλώ, μην παραμελείτε αυτό το βήμα, θα σας σώσει από ώρες αποτυχίας. Το έχω καταλάβει και το κάνω έτσι. Απλά εντάξει, καταλαβαίνω, είναι κάπως παραπάνω ώρα πιάνει όλη αυτή η διαδικασία. Κάνε, σκούπισε, κάνε πάλι σκούπισε. Απλά ναι, αν θέλετε ωραίο αποτέλεσμα, πρέπει να γίνουν αυτά τα βήματα. Όταν μου έρχονται τα κορίτσια πλέον για γαλλικό, ξέρουν ότι δεν είναι απλά κάνε μου ένα απλό γαλλικό, δεν είναι έτσι. Το γαλλικό είναι κάτι πολύ πιο δύσκολο από ό,τι το βλέπαμε πριν χρόνια. Δεν είναι απλά να το ζωγραφίσεις σε ένα νύχι, σε όλα τα υπόλοιπα πρέπει να είναι ακριβώς η ίδια γραμμή, το ίδιο πάχος, το ίδιο χαμόγελο, πρέπει να ανεβαίνουν τα πλευρά στο ίδιο ύψος, οπότε αυτό θέλει χρόνο. Υπάρχουν διάφορα σεμινάρια μόνο για γαλλικό. Είναι ώρες, είναι πολλές ώρες για να καταλάβετε. Είναι διαφορετική η γραμμή, το αν είναι τετράγωνο το νύχι, το αν είναι οβάλ το νύχι, το τι μάκρος έχει το νύχι σε διαφορετικά σχήματα. Οπότε μην νομίζετε ότι αν δεν σας βγαίνει είναι κάτι το δεν ξέρω και θα βγει αυτό. Απλά θέλει εξάσκηση. Πάρτε τυψάκια και προχωράτε. Αν δεν σας βγει στο νύχι, μπορείτε να το σβήσετε, το άσπρο, το λευκό αυτό, και να ζωγραφίσετε από την αρχή. Δεν υπάρχει πρόβλημα. Σίγουρα με την εξάσκηση κάποια στιγμή θα γίνει. Για τη γραμμή του γαλλικού και πάλι χρησιμοποίησα το λευκό με το αντίστοιχο πινελάκι, το λεπτό,
που είναι ειδικό για το γαλλικό, οπότε αυτή τη φορά επειδή είναι πολύ λεπτή η γραμμή μου δεν χρειάστηκα 2 στρώσεις, έκανα μόνο μία στρώση και κάλυψα όλο το σύνολο με top. Όταν εφαρμόζουμε top είπαμε προσέχουμε αυτό εδώ το σκαλοπατάκι που γίνεται ανάμεσα γραμμή και τη βάση και θα πρέπει να βάλουμε εκεί πέρα μία σταγονίτσα παραπάνω top για να έχουμε μία λία επιφάνεια. Λοιπόν, αφού στεγνώσει το top, τι κάνουμε τώρα? Πάντα στο τέλος περνάω το σχήμα διορθώνοντας με τη λίμα πάλι. Επειδή κάπου μπορεί στο γαλλικό ειδικά, επειδή έχουμε αρκετές στρώσεις, μπορεί να χαλάει λίγο πολύ το σχήμα του νυχιού και το γαλλικό απαιτεί να είναι λίγο πιο γεωμετρικά σωστό το νύχι, οπότε δουλεύουμε λίγο τα πλευρά εκεί που θα μπορούσε να ξεφύγει λίγο και το χαμόγελό μας και λίγο δουλεύουμε τις γωνίτσες να μην ενοχλούν την πελάτισσα όπως κάνω τώρα και δουλεύουμε και το ελεύθερο άκρο να είναι λίγο πιο ίσιο, επειδή έχουμε τετράγωνο θέλω να είναι λίγο πιο σωστό τετράγωνο και ωραίο και για τις φωτογραφίες είπαμε δεν το ξεχνάμε και γενικά να κάνει wow επελάτισσα και να σας ξανάρθει. Δεν κάνουμε υπερβολές με τη λίμα, ίσα ίσα κάνουμε ένα τελικό φορμάρισμα να το πω έτσι. Ξαναελέγχουμε όλα τα σημεία. Είναι λάθος επίσης όταν νομίζουν ότι τα μακριά νύχια είναι πιο δύσκολα. Πιο δύσκολα είναι τα κοντά νύχια. Αυτά έχουν πέρασει τώρα, επειδή δεν έχουν μεγάλη επιφάνεια, πρέπει σε αυτήν εδώ τη μικρή επιφάνεια να κάνουμε wow εφέ, για να γίνουμε top, για να έχουμε πελατεία στη πόλη μας, για να κάνουμε ωραίες φωτογραφίες, να μας βλέπει ο κόσμος και να θέλει να έρθει σε εσάς. Αυτό είναι το αποτέλεσμα το τελικό. Θα πρέπει λοιπόν σε αυτό το ταλαιπωρημένο δέρμα που το τρίψαμε και το κάναμε, το δουλέψαμε, θέλει ενυδάτωση, οπότε βάζω πάντα λαδάκι στο τέλος, το οποίο μετά το περνάω με αυτήν εδώ τη φρεζά που την πήρα από το Natural Care Pro. Θα αφήσω πάλι ένα link από κάτω από αυτό το βίντεο στο κουτί πληροφοριών. Με αυτήν εδώ κάνουμε ελαφρύ μασάζ. Ο τροχός δουλεύει στο minimum όπως δουλεύουμε την πύλια. Μπορεί και χαμηλότερες, αυτό θα πρέπει να το ρυθμίσετε πάλι με τον τροχό σας να το βρείτε. Φυσικά για να βγουν φωτογραφίες ύστερα θα πρέπει να πλυθεί το χέρι αυτό για να βγει φωτογραφία χωρίς αυτήν εδώ την λιπαρότητα. Συγγνώμη που παραμιλάω μερικές φορές, κορίτσια, συγχωρέστε με. Τα βιντεάκια τα κάνω μέσα στη νύχτα για να μην ακούγονται τα παιδιά μου. Ευχαριστώ που ήσασταν μαζί μου και πάλι. Καλή σας συνέχεια. Φιλάκια πολλά, τα λέμε στα επόμενα βίντεο. Γεια σας!